συγκλώνησε το Πανελλήνιο το τραγικό δυστύχημα που κόστισε τη ζωή στον Τζόρτζι Μονογιό την περασμένη Πέμπτη στη Βούλα, στην πρώτη του μάλιστα βόλτα με το υπερπολιτελές αυτοκίνητο, το οποίο μόλις είχε αγοράσει και αυτή έμενε να είναι και η τελευταία. Ο 45χρονος επιχειρηματίας, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις της τροχέας, έχασε ακαριαία τη ζωή του, ενώ ευτυχώς η σύζυγός του, η οποία επέβαινε στη Φεράρι, απεγκλωβίστηκε σοβαρά τραυματισμένη, αλλά εν ζωή από το όχημα, λίγο πριν αυτό τυλιχτεί στις φλόγες. Σύμφωνα με τους θεράποντες ιατρούς, η κατάστασή της χαρακτηρίζεται σοβαρή, αλλά εκτός κινδύνου. Η κατάθεσή της, μάλιστα, όταν η κατάστασή της υγείας της το επιτρέψει, αναμένεται να ρίξει φως στις συνθήκες που προκάλεσαν το δυστύχημα. Λένε η ελπίδα ότι πάντα τελευταία πεθαίνει. Όποιος επιμένει, θα έρθει η ώρα του να πετυχαίνει. Ό,τι ανεβαίνει, κάποια μέρα λίγη κατεβαίνει. Οι φίλοι μου είναι λίγοι, είναι λίγοι, όλοι ενωμένοι. Αυτό όμως δεν είναι το μόνο δυστύχημα που τάραξε την ελληνική κοινωνία. Πολύ κοντά στο σημείο που έχασε με τον τραγικό αυτόν τρόπο τη ζωή του ο Τζόρτζης Μονογιός, λίγους μήνες πριν, τον Σεπτέμβριο του 2021, άφησε την τελευταία του πνοή ο Ματ Κλιπ. Ο τράπερ επέστρεφε με το υπερπολιτελές αυτοκίνητό του από γαμήλιο πάρτι φίλου του, στο οποίο τραγουδούσε. Η είδηση του θανάτου του συγκλώνησε τους εκατοντάδες χιλιάδες θαυμαστές του που μαζεύονταν για πολλές ημέρες στο σημείο όπου έχασε τόσο άδικα τη ζωή του. Κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει το πρωινό της 18ης Φεβρουαρίου 2016, όταν όλα τα μέσα μετέδιδαν τη τραγική είδηση του χαμού του Παντελή Παντελίδη, έπειτα από σφοδρή σύγκρουση του οχήματός του στα προστατευτικά κυκλειδώματα της Λεωφόρου Βουλιαγμένης. Και μπορεί μέχρι σήμερα ο λαοφιλής τραγουδιστής να πρωταγωνιστεί στα ραδιόφωνα, ο χαμός του όμως είχε σοκάρει το Πανελλήνιο, αφού για μήνες ήταν πρώτη είδηση. Το 2019, σε ηλικία μόλις 28 χρόνων, με τραγικό τρόπο κόπηκε το νήμα της ζωής για τον Πάνο Ζάρλα, ο οποίος έχασε τον έλεγχο της μηχανής του στη Λεωφόρο Συγκρού, την ημέρα μάλιστα των γενεθλίων του, 18 Μαΐου, στις 2 τα ξημερώματα. Ένα ακόμη τραγικό δυστύχημα με θύμα τον ιδιαίτερα αγαπητό Τόμας Πρωτόπαπα είχε συγκλονίσει την ελληνική κοινωνία. Ο 26χρονος ηθοποιός στις 17 Μαρτίου του 2013 και ενώ βρισκόταν στην Αττική Οδό 10 εβδομάδες νοσηλείας στην εντατική του ΚΑΤ. Έναν χρόνο αργότερο ήτης, όταν το όχημά της, κάτω από αντίξωες καιρικές συνθήκες και χαμηλή ορατότητα, συγκρούστηκε με σταθμευμένο αγροτικό. Ο θάνατος για την άτυχη αθλήτρια ήταν...